Έχεις παρατηρήσει κάτι παράξενο? Όσο πιο πολύ προσπαθείς να ξεκινήσεις μια συζήτηση, τόσο πιο γρήγορα πεθαίνει. Λες, για τι κάνεις, και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, τέλος. Την ίδια στιγμή, κάποιος άλλος μπαίνει στον ίδιο χώρο, λέει μόνο λίγες λέξεις και ξαφνικά όλοι σκύβουν προς το μέρος του. Δεν είναι ότι είναι πιο αστείος. Δεν είναι ότι είναι πιο όμορφος. Είναι κάτι πιο βαθύ. Όταν μιλάει, τα λόγια του έχουν βάρος. Σήμερα θα μοιραστώ 6 φράσεις που κάνουν τους ανθρώπους να θέλουν να μείνουν κοντά σου. Μείνε μαζί μου, γιατί η τέταρτη είναι η πιο παρεξηγημένη. Και μόλις την καταλάβεις, θα νιώσεις αμέσως τη διαφορά στον τρόπο που σου μιλούν οι άλλοι. Το στοικό μυστικό. Η παρουσία νικά την επίδειξη. Οι στοικοί το ήξεραν αυτό εδώ και αιώνες. Η έλξη δεν είναι να μιλάς περισσότερο, είναι να λες λιγότερα, αλλά να εννοείς κάθε λέξη. Αυτές δεν είναι κοινωνικές τεχνικές. Είναι αντανάκλαση χαρακτήρα. Περιέργεια, ειλικρίνεια, ενσυναίσθηση, σιωπή, εκτίμηση και όρια. Και τώρα ας ξεκινήσουμε. Απλά λόγια. Κι όμως ανοίγουν πόρτες που οι περισσότεροι δεν βλέπουν ποτέ. Οι περισσότεροι, όταν ακούνε κάποιον να μοιράζεται κάτι, το μετατρέπουν αμέσως σε διαγωνισμό. Α, ναι, κι εγώ το έκανα αυτό. Να σου πω τι πρέπει να κάνεις. Και το φως επιστρέφει ξανά στον εγωισμό τους. Αλλά όταν λες, πες μου περισσότερα γι' αυτό, και μετά σωπαίνεις, δημιουργείς κάτι σπάνιο, αληθινή προσοχή. Οι άνθρωποι δεν σε θυμούνται επειδή ήσουν ενδιαφέρον. Σε θυμούνται επειδή ένιωσαν ενδιαφέροντες όταν ήταν μαζί σου. 3 λέξεις που σχεδόν κανείς δεν έχει το θάρρος να πει. Όταν κάποιος σε ρωτά για κάτι που δεν καταλαβαίνεις, το ένστικτό σου είναι να προσποιηθείς, να φανείς έξυπνος, να δώσεις μια αόριστη απάντηση που δεν σημαίνει τίποτα. Αλλά η προσποίηση φαίνεται. Οι άνθρωποι το νιώθουν. Η εμπιστοσύνη πέφτει. Τώρα φαντάσου κάποιον που λέει ήρεμα, δεν ξέρω. Χωρίς απολογία, χωρίς δικαιολογίες. Μόνο καθαρότητα. Αυτό δεν είναι αδυναμία. Είναι δύναμη. Ο Σωκράτης ήταν διάσημος για αυτή τη σοφία. Η πραγματική γνώση αρχίζει όταν έχεις το θάρρος να παραδεχτείς ότι δεν τα ξέρεις όλα. Αληθινή έλξη δεν γεννιέται από το πόσο μιλάς, αλλά από το πόσο παρόν είσαι. Όταν λες λιγότερα με ειλικρίνεια, οι άνθρωποι νιώθουν ασφάλεια και σεβασμό. Φράσεις όπως «πες μου περισσότερα» και «δεν ξέρω» δείχνουν δύναμη χαρακτήρα, όχι αδυναμία. Αυτό αλλάζει αμέσως τον τρόπο που οι άλλοι σε αντιμετωπίζουν.